προηγούμενη εβδομάδα ήμασταν και λέγαμε για τους παθολόγους που πηγαίνουν στο Ρέθυμνο με αποτέλεσμα να υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και μεγάλη πίεση στο δικό μας νοσοκομείο. Αυτή τη εβδομάδα βγήκε ο αναισθησιολόγος ο οποίος παραιτείται. Το πρόβλημα το είπαμε την προηγούμενη φορά, το λέμε τώρα, θα το ξαναπούμε την επόμενη φορά και δεν έχουμε σταματήσει σαν Ένωση Εργαζομένων να το λέμε. Το πρόβλημα είναι πρώτον πρόβλημα ετών και δεύτερον μαζικό. Αυτή τη στιγμή ακολουθούν και άλλες ειδικότητες και άλλες κλινικές. Ειδικευόμενοι γιατροί αποχωρούν. Χειρουργικές ειδικότητες μειώνοντας τα τραπέζια είναι και αυτές έτοιμες σε αρκετές χειρουργικές ειδικότητες να πάνε και αυτοί να αποχωρήσουν. Όπως το είπαμε στον Υπουργό όταν ήρθε εδώ που το θέσαμε, η Ένωση Εργαζομένων το έθεσε στο τραπέζι, το πρόβλημα είναι κεντρικό. Θα πρέπει να δοθούν κίνητρα στο προσωπικό να παραμείνει. Θα πρέπει να γίνουν προσγύψεις, όσο κοινότυπο και αν ακούγεται αυτό, όσο και αν κάθε φορά μας φαίνεται γραφικό, αν δεν γίνουν μαζικές προσγύψεις, αν δεν δοθούν κίνητρα σε ιατρικό προσωπικό, σε νοσηλευτικό προσωπικό, αν δεν αισθανθούν σιγουριά οι άνθρωποι που εργάζονται με ελαστικές μορφές εργασίας, επικουρικοί, καθαρίστριες, τραπεζοκόμες, όλοι αυτοί οι άνθρωποι ένας-ένας σιγά-σιγά θα αποχωρούν. Δεν αφοράει μόνο το Βενζέλιο νοσοκομείο αυτό. Αυτό αφοράει όλα τα περιφερειακά νοσοκομεία. Αυτή τη στιγμή πρέπει να δοθεί μία κεντρική λύση. Αν δεν γίνει αυτό το πράγμα, την επόμενη εβδομάδα θα είμαστε πάλι εδώ, θα λέμε πάλι τα ίδια και θα έχουμε αυτή τη συζήτηση για πάρα πολύ καιρό.